επέστρεψε στον Χριστό και να πει μετανόησα, έχασα τόσα χρόνια από τη ζωή. Εγώ 70 χρονών είναι, δεν έχω ακούσει κανένα. Και περνάνε από εδώ δεκάδες, εκατοντάδες, ξέρω εγώ. Εν αντιθέσει, πολλούς έχω συναντήσει που ήταν μακριά από τον Χριστό και λένε χάσαμε τόσα χρόνια από τη ζωή μας. Διότι ο άνθρωπος χωρίς Χριστό ζει μία κόλαση από αυτή τη ζωή. Γεύεται ένα μέρος της κολάσεως από αυτή τη ζωή. Χωρίς Χριστό. Ενώ με τον Χριστό γεύεται ένα μέρος του παραδείσου. Θέλετε αποδείξεις? Άπειρες άνθρωποι που ήταν μακράν του Θεού, μόλις επιστρέψανε στον Χριστό, κόψανε και τα πάθη, κόψανε και τις αδυναμίες, έχουν χαρά μέσα, έχουν ειρήνη, έχουν αγάπη, έχουν τα πάντα έχουν. Αυτά δηλαδή που χρειάζεται ο άνθρωπος και στην προσωρινότητα και στην κοινότητα. Τα γεύονται ήδη από αυτή τη ζωή. Λοιπόν, τι λέτε? Κάνουμε το πείραμα. Συμφωνείτε? Μέχρι την επόμενη φορά που θα σας ξανασυναντήσουμε, θα έρθουμε να σας πούμε τι είναι. Ο σκοπός είναι η απόφαση να πάρθει τώρα. Και όταν θα ξανάρθετε... Ναι, όταν θα ξανάρθουμε θα σας πούμε τι ναι το τηρήσαμε. Ναι, είμαστε... Βέβαια, θα χαρώ βέβαια εγώ, ναι. Αλλά το θέμα είναι ότι θα χαρεί ο ουρανός. Θα χαρείτε εσείς, η οικογένειά σας, τα παιδιά σας. Ναι. Διότι εσείς οι δύο συγγονείς είσαστε τα πρότυπα των παιδιών σας. Αν εσείς κάνετε την αλλαγή, θα σας ακολουθήσουν και τα παιδιά σας. Εδώ η παρακρίφωση. Και βλέπετε η ευθύνη σας πόσο μεγάλη είναι. Πόσο μεγάλη είναι η ευθύνη. Αν όντως αγαπάτε τα παιδιά σας, και εγώ θέλω να πιστεύω ότι τα αγαπάτε, αλλά έχετε την φυσική αγάπη, δεν έχετε την πνευματική αγάπη για τα παιδιά σας, τουλάχιστον για αυτά θα άξιζε να κάνετε τη στροφή σας. Να αφήσετε δηλαδή το κοσμικό φρόνημα. Ιδίως εσείς οι γυναίκες. Δεν σας θέλει ο Θεός με παντελόνια. Το λέει ο ίδιος. Έχει νόμο. Οι γυναίκες να μην φοράνε ανδρικά ρούχα. Οι άνδρες να μην φοράνε γυναικεία ρούχα. Ξεκάθαρος ο νόμος. Δεν μπορείς να το ξεγελάσεις το Θεό. Ξέρεις, εγώ Χριστέ μου σε έχω στην καρδιά μου, αλλά θα κάνω και τα του κόσμου. Ξεγελάς τον εαυτό σου. Ούτε το ένα γεύεσαι, ούτε το άλλο. Πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά. Ή με τον Χριστό ή με τον άλλον. Και από ό,τι ξέρετε, δεν συμφέρει με τον άλλον. Δεν συμφέρει, γιατί ο άλλος δεν έχει να δώσει τίποτε καλό. Έχει να δώσει άγχος, αγωνίες, φοβίες, ανασφάλειες, ψυχολογικά. Βλέπετε τι γίνεται στον κόσμο με τα ψυχολογικά τους. Οι φαρμακοποιοί δεν έχουν ψυχοφάρμακα να δώσουν στους ασθενείς τους. Εκεί φτάσαμε. Χώρια τις αυτοκτονίες τις ακούτε. Τις ακούω εγώ μες στο δάσος. Εσείς δεν τις ακούτε εκεί? Κάθε μέρα, κάθε μέρα. Και όλα αυτά είναι η συνέπεια, γιατί ο άνθρωπος είναι χωρισμένος από το Θεό. Απομακρυσμένος από το Θεό. Λοιπόν, έτσι, συγχωρέστε με για τον τόνο της φωνής μου. Πολλές φορές έρχονται εδώ προσκυνητές και μου λένε «Σ' ακούσαμε». Τους λέω πώς με βρήκατε εδώ, και μου λένε «Σ' ακούσαμε και ήρθαμε». Αλλά λέω, φωνάζω τόσο πολύ που με ακούσατε τόσο μακριά. Αλλά φαίνεται ότι φωνάζω, συγχωρέστε με, συγχωρέστε με. Έτσι, σας ευχαριστώ για την αγάπη σας, για την υπομονή σας. Το χρόνο είναι το Κύριο.